25 εδάφιο, 5ο κεφάλαιο, επιστολή προς Εφεσίους. Οι άνδρες, αγαπάτε τας γυναίκας σας, καθώς και ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και παρέδωκε αυτόν υπέρ αυτής. Διαγιάσε αυτήν, καθαρή σας με το λουτρό του ύδατος, δια του λόγου, για να παραστήσει αυτήν ο Χριστός εις τον εαυτό του ένδοξο Εκκλησία, μη έχουσε κοιλίδα ερητίδα ή τούτων τιούτων, αλλά δια να είναι Αγία και άμωμος. Ούτως χρεωστούσιν οι άνδρες να αγαπώσει τα σε αυτόν γυναίκας ως τα εαυτόν σώματα, γιατί όποιος αγαπά την εαυτού γυναίκα, τον εαυτό του αγαπάει. Διότι ουδής εμίσησε ποτέ την εαυτού σάρκα, αλλά εκτρέφει και περιθάλπτει αυτήν, καθώς και ο Κύριος στην Εκκλησία, επειδή μέλη είμεθα του σώματος του Χριστού, εκ της σαρκός αυτού και εκ των οσταίων αυτού. Δια τούτο θέλει αφήσει ο άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού και θέλει προσκοληθεί στη γυναίκα αυτού και θέλουν συνείστε οι δύο εις σάρκα μία. Το μυστήριο τούτο είναι μέγα. Εγώ δεν λέγω τούτο περί Χριστού και περί Εκκλησίας. Πλην και εσείς η καθένα έκαστος την εαυτού γυναίκα ούτως σας αγαπάω σε αυτόν, η δε γυνή ας φοβείτε τον άντρα. Αμήν. Τι ωραίο παράδειγμα οι γυναίκες και οι άντρες μέσα σε μια οικογένεια. Το γάμο μόνο ο Χριστός τον κάνει. Η γυναίκα να υποτάσσεται στον άντρα, μην φεντεύει όπως η Εκκλησία στον Χριστό. Αλλά οι άντρες να αγαπάνε την γυναίκα τους, αλλά όπως ο Χριστός φροντίζει για τον αγιασμό της Εκκλησίας, έτσι και οι άντρες να φροντίζουν για τον αγιασμό της γυναίκας τους. Αλλιώς, πιο σωστά, όπως πρέπει να φροντίζει ο άντρας για τον αγιασμό της γυναίκας του και η γυναίκα για τον αγιασμό των παιδιών της, γιατί το έργο του ανδρός είναι η οικογένεια, το έργο της γυναικός είναι τα παιδιά της. Και έχουμε υπόσχεση. Εάν μείνουμε στο Χριστό θα του σώσει ο Κύριος. Μα είναι δυνατόν? Είναι τι αδύνατον στον Κύριο? Είναι τι τίποτα αδύνατον στο Θεό? Τι θα κάνει? Θαυμάσια σημεία και τεράστια και μεγαλεία, και θα προσθέτει κάθε μέρα τους σωζωμένους στην Εκκλησία. Αυτό περιμένουμε. Αυτό ελπίζουμε. Αυτό μας υπόσχεται ο Λόγος του Θεού. Και αυτό είναι το θαύμα το μεγάλο. Και λέει το μυστήριο τούτο είναι μέγα. Λέγω περί του Χριστού και περί της Εκκλησίας. Μέγα το μυστήριο. Περί του Χριστού και της Εκκλησίας. Όπως ο Χριστός παρέδωσε τον εαυτό του σε αγιασμό της Εκκλησίας για να παραστεί στην Εκκλησία. Τέλεια ένδοξη. Μη έχουσα κοιλίδα ηρητίδα ετή των τιούτων. Έτσι θα μας κάνει ο Χριστός. Αυτή είναι η υπόσχεσή του. Αλλά ποιους? Αυτούς που προσκαρτερούνε, που μένουνε προσκαρτερούντες. Την αρπαγή της Εκκλησίας προσκαρτερείς. Τι περιμένεις? Να σε ευλογήσει τη δουλειά σου? Χάθηκες. Να αυξήσεις τα υπάρχοντά σου? Τελείωσες. Να φροντίσεις την οικογένειά σου? Τελειωμένη υπόθεση. Όλοι μαζί ομοθυμαδών. Εγώ, η γυναίκα μου, τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου. Στη συμμελέτη, στη συμπροσευχή. Για να φύγουμε όλοι μαζί ένδοξα. Και θα είναι κρίμα κάποιοι να μείνουν έξω. Αλλά πιστεύω, όπως βάφτισε και τους 120 που έμειναν, προσκαρτερούνται στη δέηση και την προσευχή, έτσι θα κάνει και σε εμάς. Εάν μένουμε, προσκαρτερούνται σωμοθυμαδών στη δέηση και στην προσευχή. Βόηθα μας, Κύριε Θεέ. Ας σηκωθούμε λοιπόν τώρα, αγαπημένα μου αδέλφια.